σας. Θα σας παρουσιάσω μια εξολέμβια μηχανή που την έκανε εισαγωγή από το εξωτερικό. Είναι κινέζικης κατασκευής και την έχω κάνει εισαγωγή από την Αυστραλία. Είναι μια εξολέμβια μηχανή, αυτή εδώ, diesel. Είναι η εμπορική της ονομασία Klaxon και Phoenix και το μοντέλο είναι FH9. Είναι 9 έως 10 ύπους. Τώρα είναι στην οριζόντια θέση. Θα την κατεβάσουμε μέσα στο νερό γιατί δεν έχουμε power beam. Μπήκε μέσα στο νερό η μηχανή. Έχουμε περάσει εδώ πέρα ένα kit το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να χειριζόμαστε τη μηχανή από απόσταση, από την τιμονιέρα. Τώρα θα τη βάλουμε μπρος να ακούσουμε τον ήχο. Λοιπόν, εδώ ανοίγουμε λίγο τον γκάζι γιατί είναι πετρέλαιο. Αυτός είναι ο ήχος της. Αυτή τη στιγμή